Να δούμε και τις φάσεις του παιχνιδιού για να το σχολιάσουμε. Είναι το γκολ του Καμαρά, η πρώτη φάση που έχουμε βάλει από την ασίστ του Μπερτόλιο. Και εδώ είναι... Οι δύο στόπερ τη βάζουν στη μέση. Ακριβώς. Είναι γκολ συμμετοχής. Παραλίγο θα περνούσε κάτω από τη φτέρνα του Καμαρά, θα το έκανε. Εντάξει, από την άλλη όμως, είναι πολύ ωραία η μπαλιά του Μπερτόλιο. Φεύγει ο Καμαρά στον κενό χώρο, έχουνε κολλήσει τα στόπερ του Παναθηναϊκού. Δηλαδή δεν πάει κάποιος ούτε προς την μπάλα, ούτε προς τον Καμαρά. Προς τον χώρο. Ναι, ούτε προς τον χώρο. Ούτε προς τον χώρο, ούτε προς την μπάλα. Και αυτό που τρώει, αυτό που το τρώει στο σπριν τον Μπερτόλιο, ποιος είναι και του Παναθηναϊκού, ο στόπερ είναι. Όχι. Δεν ο Πούγκουρας. Δεν ξέρω αν είναι ο Πούγκουρας ή ο Βέλεθ, αλλά το θέμα είναι ότι είναι και λάθος και η τοποθέτηση. Δηλαδή, ανάμεσά του παίρνει την μπάλα ο Καμαρά. Τραβάει δύο παίκτες πάνω ο Μπερτόλιο. Ο παίκτης του Παναθηναϊκού βλέπουμε στα δεξιά. Ποιος είναι ο Χουανκάρη, ναι. Ναι, είναι το αριστερό μπακ. Δεν πηγαίνει ούτε αυτός να κάνει κάλυψη. Αν πεις, άμα πήγαινε, θα μείνει άλλος πίσω ο Μαρκάριστος. Αλλά... Λοιπόν, την ευκαιρία του Ιωαννίδη από το φάλ του Χατζηγιοβάνη. Εδώ να σταθούμε λίγο στην κίνηση του μικρού και στο άλλο. Είναι πολύ καλό απεγκλωβισμό στο μαρκάρισμα. Mm-hmm. Να τη δείξει τη φάση από κοντά. Θα δει πώς. Πηγαίνει μπρος, γυρίζει πίσω. Κάνει το άλμα φοβερά. Δηλαδή το άλμα έχει πάρει πρώτα πολύ καλή θέση για να κάνει το άλμα. Και όπως πήρε ο Μπαράρης από το Βαρέλο της κεφαλής προχτές, πήρε ο Ιωαννίδης από τα δύο στόπερ και μου κάνει εντύπωση πώς αυτός ο ποδοσφαιριστής πέρσι με τον Βάζα να παίξει τη γραμμή. Ναι. Καθαρό επιφόρ. Ναι. Να δούμε την ευκαιρία του Εντιαγέ από την πάσα του Καμαρά, αν δεν κάνω λάθος. Ο Εντιαγέ βλέπει έχει χώρο πάρα πολύ. Ναι. Και έχει και δυναμική, κερδίζει την μπάλα, ωραία, κάθε την παλιά. Και εδώ υπάρχει τεράστιο κενό. Κοίτα, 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 απίστευτο πραγματικά. Η Σαλάνα είναι 20 μέτρα, 22 μέτρα, δεν υπάρχει πέση Παναθηναϊκού, χαφ. Ναι, είναι πολλά τα κενά. Είναι αυτό που έχουμε πει, ρε παιδιά, ότι και οι τέσσερις ομάδες, οι τέσσερις μεγάλες ομάδες, οι πέντε μεγάλες ομάδες, γιατί και ο Άρης είναι στο Big Five, έχουν προβλήματα μεσοαμυντικά. Κοίτα πόσο κενό. Αυτό που λες ακριβώς, Νίκο, το μεσοαμυντικά, γιατί έγινε προς τα πίσω, έτσι, το ακριβώς το πώς και οι μέσοι καλύπτουν. Ναι. Εκεί λίγο έξω από τη μεγάλη περιοχή. Είναι και το άλλο, ούτε ο Γιωβάνοβιτς. Ήρθε στο Χαριλάου να παίξει τον Άρη όπως τον βόλευε τον Άρη. Mm. Ο Άρης με τον Όφη, ο Άρης με τον Ιωνικό. Βρήκα δύο προπονητές στα 35 μέτρα, του κλείσαν τον χώρο. Αυτός ήρθε να παίξει μπάλα. Mm. Έχοντας απέναντί του δύο στόπερ με τριότατα. Ο ένας, ο άλλος είναι καλός, ο Βέλος. Εντάξει, καθαρό είναι ο Κόφτη, όχι. Έναν δίπλα στον Αλεξανδρόπουλο που δεν είναι καθαρό είναι ο Εξάρη. Χαφ, ο οποίος ήταν μετριότατος. Για τον Μπέρεθ, λέει. Ναι. Δεν έρχεται πίσω. Ρούμπεν, ναι. Και δημιουργεί ένα κατοχικό παιχνίδι με ποδοσφαιριστές που ο Άρης είναι μάνα να βρούνε χώρο. Να βρούνε χώρο. Δηλαδή, Μπατζή είναι γρήγορος. Γκάμα ή Γκαρσία, γρήγορος, που μπήκε αλλαγή. Μπερτόλιο, γρήγορος. Εκρηκτικότατος ο Καμάρα. Όχι ο Φορ Κούρουσης. Δηλαδή, σε ένα 3-5-2 θα ήταν δεύτερος φοβερός μου. Είναι όμως ανακατοσούρας. Το κλειδί όμως της υπόθεσης. Στην αρχή του παιχνιδιού, δηλαδή τον κόλλο Παναθηναϊκός το τρώει, κόντρα στην αρχή του παιχνιδιού έχοντας την μπάλα στα πόδια. Και μετά τρώει το πρέσινγκ του αιώνος με ποδοσφαιριστές όπως ο Βηγιαφάνης, όπως ο Ρουμπέν, όπως δεν μ' άρεσε και ο Βαζιγιοβάνης που έπαιξε πάντα πάνω στην γραμμή. Ένα παλιωμοδίτικο εξτρέμ. Εντάξει. Μάλιστα. Ο οποίος γυρίζει πίσω να μαρκάρει. Αλλά το κλειδί της υπόθεσης, με συγχωρείς Γιάννη, το κλειδί της υπόθεσης είναι στο. Ωραία τα είπες. Ωραία έτσι σχολίασες στο παιχνίδι και όλα αυτά. Είπες όμως κάτι που πέρασε πολύ. Και εδώ δεν πρέπει να περάσει αυτό έτσι. Είπες, δηλαδή. Θα σου πω κάτι. Είπε για τον Άρη. Καταρχήν, ο Άρης και οι 11 που παίξανε ήταν σκληροί. Πολύ σκληροί. Γιατί στο μάτς με τον Ιωνικό ήταν. Αυτό που λέει ο Νίκος είναι σωστό. Έβαλε κομάντο. Έβαλε και παίκτες που στην πλειοψηφία του, Νίκο, συγγνώμη, ναι, ήταν και πέρυσι στην ομάδα. Αυτό ακριβώς. Είπες λοιπόν. Κωστή, είπες κάτι. Είπες ότι ο Μάτζιος έβαλε
δικά του παιδιά μέσα. Δικά του παιδιά. Δικά του παιδιά, περίμενε. Αυτό είναι, δηλαδή, τι, πριν δεν ήθελε να βάλει τα δικά του παιδιά, γιατί τα βάλει τώρα που είναι με την άκρη στον κρεμό. Γιατί εγώ έχω μάθει. Με έβαλε περισσότερες μεταγραφές. Ναι, γιατί έχω μάθει εγώ και θέλω να μου το επιβεβαιώσεις ότι δεν πάει να πει επειδή κέρδισε ο Άρης στον Παναθηναϊκό ο Μάτζιος έχει φύγει από τον κρεμό. Ακόμα στον κρεμό είναι. Είναι πιάστηκε από μια ρίζα ενός δέντρου. Έτσι. Απλά ας πούμε. Αλλά γιατί δεν έβαζε τις μεταγράφες και δεν έβαζε αυτούς τους παίκτες τώρα. Εντάξει, γιατί δεν έκανε αυτό που κάνει ο Μαρτίνης, ας πούμε, που θέλει να βάλει τα παιδιά, τους παίκτες που τον έχουμε κρατήσει. Τα ίδια κάνει. Τον Λουτσέσκο, τους δικούς του εμπιστεύεται και ασύ και γιατί δεν το έκανε αυτό ο Μάτζιος. Ήθελε να φάει το κεφάλι του. Γιατί προφανέστατα είδε ότι οι άλλοι δεν τον πάνε, γιατί χρονίζω πράγματα. Και στηρίχθηκε. Καταρχήν έβγαλε τον τερματοφύλακα. Δηλαδή έχει πάρει την εντολή να τον Κουέστα μας έκανε αυτό και τα λοιπά. Όχι, λέει Κουέστα, παίρνω την ευθύνη. Mm-hmm. Ήταν να παίξει ο Σάκης. Μα είναι το αίσθημα της αυτοσυντήρησης. Ναι. Δηλαδή θα βάλεις παιδιά που τα ξέρεις, που τα εμπιστεύεσαι. Γι' αυτό και όπως είπαμε, η εντεκάδα αποτελείται από κομμάτι. Αυτό λοιπόν, που λέει είναι πολύ σοβαρό πάντως. Με τον Ματζίνη και τον Κάμα να έρχονται πολύ πίσω, σου λέει δεν τρώω γκολ. Επίσης, ο Μπερτόλιο λύσαξε. Επίσης, θυμάσαι ότι πριν την έναρξη του αγώνα στην εκπομπή που λέγαμε τον Γιάννη, σου είπα 100% θα βάλει τον Γκάνεα. Γιατί ο Γκάνεα πρέπει να παίζει αριστερά σύμφωνα με κάποιους μέσα στον Άρη.